τη μικρή θα σε φέρει πατρίδα γαλανή, ελπίδα και φως. Πάνε χρόνια κι ακόμη δε σ' είδα. Ήσουν φως στο κορμί μου πορφύρα, ήσουν άνεμος και έγινες μοίρα. Κι ο σκοπός θα σε φέρει κρυφός, κι ο τραγούδι νεκρός αδερφός. Σε αυτό εδώ το σπίτι στην Αίγινα, το σπίτι της, ξημέρωμα της γιορτής του Σταυρού, συγχωρέθηκε η Θεία Κατίνα. Και την ίδια μέρα, 23 χρόνια μετά, εμφανίστηκε με ένα πολύ ζωντανό τρόπο στον ύπνο μου. Ή μήπως Μαρία, δεν ήταν στον ύπνο μου. είναι αυτά που πρέπει να μάθεις. Παραλογίζομαι, το ξέρω. Αλλά και τι ήταν λογικό από όσα έγιναν μέσα σε εκείνη τη νύχτα και από όλα τα άλλα που ακολούθησε? Λίγο πριν πεθάνει, είχε αναθέσει στη μητέρα μου να φυλάξει ένα μπαούλο και να μου το παραδώσει σφραγισμένο 23 χρόνια μετά το θάνατό της. Επειδή μετά από 23 ακριβώς χρόνια θα ξαναγεννιόταν και εκείνη, όπως είχε πει από μάισα φωτισμένη. Αφέλειας μιας γερόντισσας που μπορεί και να τα έχει χαμένα στα τελευταία της. Αιμονή σε ιδεολειψίες μιας άλλης εποχής. Αυταπάτες βουτυγμένες στο μυστήριο της Ανατολής. Ίσως. Το μόνο σίγουρο είναι ότι η Θεία Κατίνα θεωρούσε τον εαυτό της μάγισσα. Το είχε γραμμένο και στα χαρτιά της. Αυτά που μόνο εγώ μπορούσα να τα διαβάσω. Ενώ η μητέρα μου το έβρισκε ακαταλαβίστικα. Αλλά από ό,τι έδειχναν τα πράγματα, με μένα ήθελε να επικοινωνήσει το πνεύμα της. Σε μένα άρχισε να διηγείται την ιστορία της, επιφυλάσσοντάς μου τη μία έκπληξη πίσω από την άλλη. Αφού θα έρθει να μείνει μαζί μας ο Σπύρος. Σοβαρά μιλάς? Σου είπε τέτοιο πράγμα? Θα στο πει και εσένα τώρα που θα έρθει για τον καφέ του. Τι θα σου φτιάξει για το μεσημέρι, Λεβέντη μου? Τι τραβάει η όρεξή σου? Λαγός κορδαλέα. Πάλι λαγό. Στο τέλος θα χοροπηδάς, με Σπύρο. Μ' άρεσε. Παναγιά μου, λείπουν τα ρούχα του. Πού ήσουν, βρε Σπύρο μου, και μας έφαγε η αγωνία? Σπύρο, αγόρι μου, είσαι καλά, παιδί μου? Καλά είμαι, γιατί να μην είμαι καλά? Πότε γυρίσατε από το κοκαριαλί? Νωρίς το πρωί. Και έχασα τον κόσμο μόλις είδα την τουλάπα σου άδεια. Πού έχεις πάει τα ρούχα σου, παιδί μου? Θα σας πω. Όλα θα σας τα πω. Μια γυναίκα δεν μου πέφτει και εμένα? Αυτή τη γυναίκα τη βρήκα. Και θα την πάρω. Ούτε το τσάι σου δεν έχεις πιει. Θέλεις να φας κάτι? Δεν πάει τίποτα κάτω. Κάτι ελαφρύ ίσως? Είσαι νηστική τόσες ώρες, ούτε νερό δεν έχεις πιει. Θέλεις να σου φτιάξω μια βυσσινάδα? Τίποτα είπα. Βρε μαμά, σαν πολύ βαριά δεν το έχεις πάρει. Είναι καλό κορίτσι, Κατίνα. Ναι, καλή είναι. Για να ξεματιάζει μωρά. Άντε και για να μας φτιάχνει κανένα καημάκι για το πρόσωπο. Όχι όμως για να την κάνουμε και νύφη μας. Από πού και ως πού. Μαμά, ήρθε η κυρία Μέλπο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Για σας ήρθα, κυρία Σερπεντόγλου. Έμαθα για τα προβλήματα που έχετε με το παιδί σας και ήρθα να βοηθήσω. Έλα, κυρία Μέλπο. Πέρασε. Κάτσε.
είναι δέσει με μάγια το Σπύρο μου? Πώς αλλιώς με το συμπάθειο θα στραβωνώ τον γιο σας. Τέτοιος λεβέντης που είναι, όποια ήθελε μπορούσε να έχει. Όχι μόνο μία, αλλά χαρέμι ολόκληρο. Με την κατίνα του Τούρκου θα παλάβωνε, αν δεν το ποτίζανε μάνα και κόρη. Αλλά αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη. Ήρθα εγώ να σας βοηθήσω, να σώσετε το παιδί σας. Μακάρι, κυρία Μέλπο μου. Μακάρι. Κι άμα μας το καταφέρεις αυτό, από μένα ό,τι θέλεις. Μα τι είναι αυτά που λέτε? Τίποτα δεν θέλω. Την εκτίμησή σας μόνο. Μάνα είμαι κι εγώ. Και καταλαβαίνω τον πόνο του γονιού. Συγγνώμη, κυρία Μέλπο. Αλλά πώς είστε τόσο σίγουροι ότι έχουν κάνει μάγια στον αδελφό μου? Το ξέρετε? Τις είδατε? Είναι να κατέβεσαι εσύ. Ανόητη, για σένα όλοι είναι καλοί. Σου έφτιαξε μια κρέμα για τις πανάδες η Κατίνα και έγινε αμέσως φίλη σου. Ξέρεις γιατί σου έφτιαξε την κρέμα? Για να βρει τρόπο να πλησιάσει τον αδελφό σου. Και τώρα να τα χαμπάρια. Μην την ακούς, κυρία Μέλπο. Πες μου εμένα τι πρέπει να κάνω. Να τις ξεμπροστιάσετε πρέπει τις καλτάκες. Να τα φανερώσετε τα μάγια μπροστά στο γιο σας. Να τα δει με τα ίδια του τα μάτια. Και να είναι και η κόρη σας μπροστά. Για να πάψει να είναι τόσο αφελής με τους ανθρώπους. Αφελείς είναι αυτοί που πιστεύουν στα μάγια. Δεν θέλω να τα πιστέψεις, κόρη μου. Να τα δεις θέλω μόνο. Να τα κρατήσεις στα χέρια σου. Το μόνο που μπορώ να κάνω αυτή τη στιγμή είναι να σας δείξω πού κρύβονται τα μάγια για να βεβαιωθείτε ότι υπάρχουν. Και μετά? Ψάξτε πρώτα εκεί που θα σας πω και μετά τα ξαναλέμε. Το σακάκι μου. Τι το θέλεις το σακάκι? Θα δεις τι το θέλω. Βγάλ' το και θα δεις. Θα ξαναδείς δηλαδή. Γιατί έτσι όπως σε είχαν καταντήσει αυτές, έβλεπες μόνο ό,τι ήθελαν να δεις. Δεν σε καταλαβαίνω. Το σακάκι, Σπύρο. Βγάλ' το. Έχει ραμμένο ένα φυλακτό εκεί. Έτσι σου είπανε, Χαϊβάνι μου? Τώρα θα δεις τι είδους φυλακτό είναι ραμμένο εδώ. Σου μοιάζει για φυλακτό αυτό? Εσένα γιατί σου μοιάζει δηλαδή? Φυλαχτό είναι, μαμά, δεν το βλέπεις? Δεν είναι δυνατόν. Το είδα με τα μάτια μου όταν το έβγαζα. Ένα μαγαρισμένο πανί ήταν. Όπως ακριβώς μου το είχε περιγράψει... Ποιος το περιέγραψε, μητέρα? Η κυρία Μέλπο, η μαμή. Η μάνα της Αναστασίας, Δεν μπορεί ακόμα να το χωνέψει ότι δεν κατάφερε η κόρη της να τη λήξει. Τι σας είπε λοιπόν η μαμή? Ότι ο Σπύρος θέλει να πάρει την Κατίνα επειδή λέει του κάνετε μάγια. Ατη σκρόφα, ατισυχαμένη. Απού να την κάψει ο Θεός. Είδες, Κατινάκι μου, τι βρωμιές διαδίδουν για μας. Το στόμα του γουρουνιού τι περίμενες να ακούσεις, ρε μάνα? Και λάιδημα. Λες και δεν την ξέρουμε ποια είναι η μαμή. Βρε Σοφούλα, αυτή σε εξηγέννησε για σένα? Όχι, όχι, εγώ γέννησα στο γαλλικό νοσοκομείο με γιατρό. Άμα έτσι εξηγείται. Θυμάσαι τι σου λέγα, μάνα? Ότι δεν έχω δει πιο όμορφο μωράκι για το μωράκι της Σοφούλας. Κουκλί είναι. Ζωή και χρόνια να έχει το πουλάκι μου. Αχ, και να ξέρεις από τι γλίτωσες. Ο Θεός σε γλίτωσε και πήγες και γέννησες στο νοσοκομείο. Δεν καταλαβαίνω. Αχ, θα σου πω εγώ, κοκόνα μου, που τα ξέρω καλύτερα τα πράγματα. Έτσι και το βλέπε το αγγελούδι σου η μαμή, χαμένο το έχεις. Θα σου έλεγε ότι το βρήκε πεθαμένο και θα το μοσχοπουλούσε σε καμιά άκληρη. Παναγιά μου, κάνει και τέτοια η μαμή. Από πού νομίζεις ότι βρίσκουν οι στέρφες τα μωρά? Αχ, και να έχεις τη μητέρα σου μια γυναίκα σοβαρή, καθώς πρέπει να δίνει βάση στα λόγια αυτής της καλτάκας. Που από όπου και να την πιάσει κανείς, λερώνεται. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι να πω. Εσύ, Σοφούλα μου, θα έρθεις στο γάμο, Ναι, και βέβαια θα έρθω. Ακόμα και μόνιμα, δεν θέλει ο Γρηγόρης. Πάντως να δείτε που στο τέλος αλλάξει γνώμη και η μαμά. Σκορδοκαΐλα μας τι θα πει η η μάνα του. Άσε που είναι καλύτερα να μην την έχουμε στα πόδια μας. Τη Σοφούλα όμως από κοντά. Από αυτήν θα μαθαίνουμε τι θέλουμε.
Είδες τι καλό κορίτσι που είναι? Μωρέ, όλα τα χαϊβάνια καλά είναι. Και όταν γίνονται και χρήσιμα, ακόμα καλύτερα. Άλλο σκέφτομαι εγώ και δεν μπορώ να συνέλθω ακόμα. Φαντάζεσαι τι θα παθαίναμε από τη μαμή, εάν δεν το είχε πάρει χαμπάρι η Ατάρτη να αλλάξει τον τουγιού μου. Όλα τα παίρνει χαμπάρι η Ατάρτη, μην νοιάζεσαι. Με τη φούλα να μου πεις τι θα κάνουμε. Τι μελέτησες τώρα κι αυτήν? Όπου να είναι θα γυρίσει, μάνα. Στο κοκαριαλί θα ξεχειμονιάσουν. Δίκιο έχεις. Ούτε να το σκέφτομαι δεν θέλω. Καλησπέρα, παπά. Καλησπέρα, παιδί μου. Άστο, θα το βάλω μόνος μας. Μόρθε τα μπλά σου, λέω. Να έχουνε σόγαμπρο το Σερμπέτογλου κι εγώ να κοιμάμαι τον ύπνο του δικαίου. Αυτό σε πείραξε σένα τώρα. Ότι δεν το έμαθες. Όλα με πειράξανε. Και πρώτα απ' όλα ότι βγάλαμε τα μάτια μας με τα χέρια μας. Τι το ήθελα η ηλίθεια να την κουβαλήσω στο κοκαριαλί. Αλλά πού να φανταστώ κι εγώ τι θα γινότανε. Εσύ πάλι. Όλον αυτό τον καιρό που λείπαμε, δεν άκουσες τίποτα? Πώς, άκουσα. Όταν μπήκε για ξούρισμα στο Μπαρμπέρικο, μου τα είπε όλα η Κατίνα. Τι να σου πω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πού βρίσκεις την όρεξη και χωρατεύεις? Εδώ έχουμε να κουβεντιάσουμε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Θα πάμε στο γάμο ή δεν θα πάμε? Εγώ δεν πάω. Αυτό μου έλειπε. Εντάξει, καταλαβαίνω. Το ίδιο νιώθω κι εγώ. Αλλά το αίμα νερό δεν γίνεται. Η Εφταλία είναι η μόνη ξαδέλφη που έχω. Και στο κάτω-κάτω, με τον κύκλο που έχει ο Σερμπέτογλου, θα είναι μαζεμένοι όλοι οι αφρόκρεμα της Μύρνης εκεί. Θα είναι ευκαιρία για σένα να κάνεις καινούργιες γνωριμίες με ανθρώπους που κρατιούνται καλά. Τι λες κι εσύ, βρε Παμινόντα? Λέω πως ό,τι και αν αποφασίσετε, να μου το πείτε μισή ώρα πριν από το γάμο, για να ξεσκονίσω το σκούρο μου κοστούμι. Μήπως είδατε που άφησα την εφημερίδα μου? Λουβεσπινάκη, είπα τίποτα και θύμωσε? Ο γάμος θα τελεστεί την Κυριακή 23 Νοεμβρίου και ώρα 8η βραδινή στον Ιερό Ναόν της Αγίας Φωτεινής. Ξαναδιάβασε εδώ μου. 3 φορές το έχω διαβάσει. Μωρέ, και 103 να μου το διαβάσεις, ακόμα δεν το χορταίνουν τα αυτιά μου. Πω. Επίσημα πράγματα στη γαζέτα. Να σκάσουν οι οκτήροι μας, Κατινάκι μου. Έλα, πες το μου πάλι. Έχω του κόσμου τις δουλειές να κάνω. Πάρ' το και διάβασε το μόνο. Αχ, όχι, βρε κοκκόνα μου. Έλα, δεν βλέπω καλά. Έλα, εσύ, έλα. Έλα, πες το μου εσύ, έλα. Αχ, σαν μουσική μοιάζει. Και τι ωραία λόγια. Ο γάμος θα τελεστεί. Τι χαρά είναι αυτή η Παναγία μου. Απαπα, έλα. Πες το μου άλλη μια φορά και μετά να πάμε στην Ατάρτη. Άντε. Στην Ατάρτη? Σήμερα? Από μέρες έπρεπε να είχαμε πάει. Αλλά τώρα που είναι επίσημα τα πράγματα δεν χωράει αναβολή. Θα πάρεις πρώτα την ευλογία της και μετά θα στρώσουμε το κρεβάτι. Αυτό είναι το πρέπει. Την ευχή σου, μάνα. Ευλογημένη να είναι η ώρα του γάμου σου, κόρη μου. Ευλογημένη κι εσύ. Και στις χαρές και στις λύπες. Στις χαρές να είσαι μεγαλόκαρδη και στις λύπες γενναία. Η ευχή μου θα σε ακολουθεί ό,τι κι αν γίνει. Τι έπαθες, ρε μάνα? Τι είπε η Ατάρτη που δεν σ' άρεσε? Τίποτα, σωστά τα πω όλα. Αλλά δεν περίμενα να κοπανάει συνέχεια σε οκιόμια τις λύπες με τις χαρές. Γάμο ευλόγησε, το πιο χαρούμενο πράγμα. Τις λύπες τι τις ήθελε και τις ανακάτευε. Και εκείνο που πέταξε στο τέλος. Ποιο, τι είπε στο τέλος? Την ευχή της μου έδωσε. Ναι, σε ό,τι κι αν γίνει.
Λες και δεν ξέρει αυτή τι θα γίνει. Αφού ξέρει, δεν μας το λέει καθαρά. Και τι θες να μας πει, ρε μάνα? Στις τόσες εκείνο του μήνα του τάδε χρόνου θα γίνει εκείνο ή τ' άλλο? Μήπως θες να μου πει και πότε θα καστρωθώ? Δεν ξέρω. Εγώ αλλιώς την περίμενα την Ατάρτη. Τόση χαρά πήρα με την αγγελία στη γαζέτα και αυτή η μυστήρια μου τη χάλασε με το ύφος της. Σαν να μην ήθελε να μιλήσει. Γιατί όμως δεν ήθελε, μου λες? Γιατί? Έλα, μαμά. Πώς είσαι? Ποιο βιβλίο? Αυτό με το μεταλλικό κάλυμα. Δεν δουλεύεις, ρε μαμά. Πώς το βρήκες στην Καστέλα, αφού το έχω μπροστά μου? Ναι. Το ακαταλαβίστικο. Αυτό με τα ποντίκια και τα δρεπάνια το έχεις εκεί? Μπροστά μου. Τότε αυτό που έχω εγώ εδώ ποιο είναι? Ποιο τραγούδι, πικρός αδερφός, στη μικρή θα σε φέρει πατρίδα γαλανή, ελπίδα και φως. Πάνε χρόνια κι ακόμη δεν σ' είδα. Δεν έπρεπε να φύγεις από το νησί. Πιο καλό περιστέρι. Στο νησί είναι αυτά που θέλεις να μάθεις. Πια λευκά με το κύμα φτερά. Ποιο να στείλω της νύχτας αστέρι, να χωρίσει τα μαύρα νερά. Ήσουν φως στο κορμί μου πορφύρα, ήσουν άνεμος και έγινες μοίρα. Ποιος σκοπός θα σε φέρει κρυφός, ποιο τραγούδι νεκρός αδερφός. Ποιο καράβι και μαύρος καπνός κι ανοιχτές του βυθού ανεμόνες. Ποιος σε κλείνει γαλάζ ουρανός και ποιοι μάγοι σε πήραν χειμώνες και ποια χρώματα ποιος συντριβάνει την παλιά μου ανοίγουν πληγή. Ποια πηγή όταν θα έχω πεθάνει θα σου δώσει νερό σ' άλλη γη. Ήσουν φως στο κορμί μου πορφύρα, ήσουν άνεμος και έγινε. Πού το θυμηθώ? Τα τριαντάφυλλα στον τάφο της Κατίνας. Α, τις πήγες τριαντάφυλλα. Μπράβο, Μαρία μου. Θα με αφήσεις να τελειώσω? Τι να σου πω όμως? Τι να καταλάβεις και τι να πιστέψεις? Είναι τόσο τρελά αυτά που μου συμβαίνουν. Σου συμβαίνουν ή τα έχεις δει στον ύπνο σου? Είσαι σίγουρη ότι ήταν όνειρο? Για τίποτα δεν είμαι σίγουρη πια. Ούτε μπορώ να ξεκαθαρίσω τι έχω δει στα αλήθεια και τι το έχω φανταστεί. Είναι όλα τόσο μπερδεμένα μέσα στο κεφάλι μου. Μέχρι το Σπύρο το Σερπέτογλου μου φάνηκε ότι είδα στην Αίγινα με τη μάνα του και την αδερφή του. Σαν να ξεκολλήσουν από τον πίνακα για να πιούν εσπρέσο. Πάλι καλά που δεν ήταν και η Αναστασία μαζί. Ποια Αναστασία? Μία Σμυρνιά πριν από 100 χρόνια που η μάνα της ήταν μαμή. Α, για αυτή την Αναστασία λες. Που πήρε τον Αριστίδη, τον Καταμαχαλιώτη.
το ξέρεις εσύ? Η Κατίνα μου το είπε. Πότε? Τότε που ζούσε, βρε πουλάκι μου, πότε ήθελες να μου το πει? Ό,τι θυμάμαι είναι από εκείνα τα χρόνια στην Αίγινα. Καθόμασταν τα βράδια οι δυο μας στη βεράντα και μου μιλούσε με τις ώρες για τη ζωή της. Τα έλεγε όμως λίγο μπερδεμένα, τα είχε χαμένα. Από εκεί που μιλούσε για τη Σμύρνη, πήγαινε πίσω στην Καπαδοκία και πάλι πίσω στη Σμύρνη. Και έτσι πήγαινε η κουβέντα, πίσω μπρος. Γι' αυτό και έχω ξεχάσει πολλά από όσα μου έχει πει. Είναι όμως μερικά πράγματα που τα θυμάμαι σαν να τα άκουσα χτες. Όπως αυτό με το Σπύρο και την Αναστασία. Είχε ανοίξει πόλεμο η μάνα της Κατίνας η Ευταλία με τη Μέλπο τη μαμή και τα κατάφερε στο τέλος να τον δέσει για την κόρη της το Σπύρο. Θυμάμαι που μου έλεγε η Κατίνα ότι η μάνα του δεν είχε πάει στο γάμο. Όσο λείπατε στο ταξίδι του γάμου, έβαλα και έμαθαν. Η μάνα του το κρατάει ακόμα το γυνάτι. Δεν θα κάνει αυτή το πρώτο βήμα. Με σώσει και το κάνει. Μωρέ, αυτό λέω κι εγώ. Σιγά μη θέλω να έχω παρτίδες με τα συμπεθέρια. Άσε που μας βλέπουν και με μισό μάτι ξυπασμένοι. Η μάνα του μόνο, ο πατέρας του δεν είναι έτσι. Ναι. Μην το λογαριάζεις αυτό. Λίγα μου είπε σοφούλα, πολλά κατάλαβα εγώ. Στο βρακί της τον έχει κυρανίνα. Και όποτε πλαντάζει ο δόλιος από το σίκο κάτσε, παίρνει τον οματιόν του και πάει ποτέ στην Έφεσο, ποτέ στην πόλη, ποτέ στη Φιλαδέλφια. Ταξίδι τάχα μου για δουλειές. Δεν είναι ο Γιώργος Σερμπέτογλου το θέμα μας, βρε μάνα. Εσύ τον ανέφερες. Αλλά καλά λες. Τι μας νοιάζει εμάς που κολοδέρνει. Άλλο θέλω να μου πεις. Τι θα του πούμε του Σπύρου για τη μάνα του? Εσύ τίποτα. Εγώ θα του πω. Σπύρο μου, θα του πω, εδώ είναι τώρα η θέση σου. Εγώ είμαι η γυναίκα σου. Αν θέλει η μανούλα σου να έρχεται να σε βλέπει, έχει καλώς. Αν όχι, στα τσακίδια. Μπράβο, Κατινάκη. Γεια στο στόμα σου. Δεν λέγεται όμως αυτό. Και τι θες να του πω, δηλαδή? Δεν πας λίγο για τη μανούλα σου, βρε Σπύρο, να σε δει που σε έχει αποτιμήσει καημένη? Αυτό μάλιστα. Είναι πιο πρέπον. Όχι. Δεν μας συμφέρει. Γιατί μπορεί να σε ακούσει ο μπούφος και να πάει. Άσε, τίποτα να μην το πεις. Και αν μου πει εκείνος? Δεν θα σου πει. Αν καλοπερνάει εδώ πέρα, δεν θα σου πει. Αλλά για να περνάει καλά, δεν φτάνουν μόνο τα τσαλίνια στο κρεβάτι. Πρέπει να πούν κανόνες εδώ μέσα. Τι κανόνες, ρε μάνα? Κανόνας πρώτος και κυριότερος. Ο αφέντης, όταν γυρνάει από τη δουλειά, θα αφήνει όλες τις έννοιες έξω από το σπίτι. Δεν πά να έχεις εσύ του κόσμου τα γυνάτια, πονοκέφαλο, πονόδοντο και δεν ξέρω τι. Με το χαμόγελο θα τον υποδέχεσαι. Με το γλυκό το λόγο. Το σπίτι πρέπει να είναι το λιμάνι του. Να λαχταράει να γυρίσει, όχι να φοβάται, μην ακούσει γκρίνιες και παράπονα. Περισσότεροι γάμοι από την γκρίνια χαλάνε. Από το κεράτομα, μάνα. Και το κεράτομα η γκρίνια το φέρνει. Θα γκρινιάξει η γυναίκα, θα βροντίξει ο άντρας πίσω του την πόρτα και μετά θα πάει στο καφενέ, θα τα πει με τους άλλους. Μετά θα πάνε να τα πιούνε. Καλά. Κατάλαβα. Κακό πράγμα η γκρίνια. Κανόνας δεύτερος. Οι φίλοι του. Τι οι φίλοι του? Τους φίλους του, Κατινάκη μου, πρέπει να τους έχεις από κοντά. Τη μάνα του δεν τη λογάριασε και καλά έκανε. Τους φίλους του όμως, αν σε κακολογήσουν, θα τους ακούσει. Γι' αυτό αντί να λολογυρνάνε στις ταβέρες και στα καφέ αμάν, θα έρχονται εδώ. Θα τρώνε, θα πίνουν, θα γλεντάνε, θα σε συμπαθήσουν και σένα. Θα νιώθει αφέντης ο δικός μας και όλα με λιγάλα. Άλλο σκέφτομαι εγώ. Θα βαρεθούν οι φίλοι του μόνο με σένα. Χωρίς άλλες γυναίκες. Να τους φέρουμε και αμορόζες. Και τίποτα σαντέζες για να κάνουν κέφι. Αχ, βρε Κατινάκη μου, καθόλου δεν σου κόβει. Πα. Αχ, τις φίλες σου, βρε. Θα γαϊδουροδέσουμε έτσι και δέσουν οι φίλες σου με δάφτους. Και θα περνάτε όλοι μια χαρά. Δεν μου λες, από παράδες βαστιούνται καλά οι φίλοι του Σπύρου? Οι περισσότεροι. Τους περισσότερους, φέρε. Τους λιγότερους, άσους, να κρασοπίνουν στις ταβέρνες. Ψυχικώς φτωχά κορίτσια πρέπει να κάνουμε. Όχι να τα ρίξουμε από την πείνα στη μιζέρια. Λοιπόν, αύριο όλοι στο χαμάμ. Στο χαμάμ? Γιατί στο χαμάμ? Για να δω εγώ πρώτη αυτά που δεν φαίνονται. Πριν τα πάρουν πρέφα με το ψαχούλε με γαμπρί. Για να σιάξουμε τα κουσούρια τους, βρε Κατινάκη μου. Τι το έχουμε κοντζάμ ποτέ. Λοιπόν, αύριο όλοι στο χαμάμ. Akşam olun güldürsene sevgilimi. Salla mesti salla ta milisame. Να σε πάρω να με πάρεις, τα συμφωνήσαμε. Να
Άντε. Για να δούμε ποιο... Έλα εδώ. Έλα Διονυσίου μου εσύ. Έλα εδώ, έλα να σε δω από κοντά. Έλα λίγο πιο κοντά. Τι μου φασκιώθηκες έτσι? Βγάλει την πετσέτα να σε δω, ντε. Άντε. Γεματούλα είσαι εσύ. Μια χαρά. Ό,τι πρέπει για τα πιασίματα. Κατινούλα, τι έχουμε για τη Διονυσούλα? Έχουμε κανένα κορμοδεμένο θεωρητικό? Το Σωτήρι το Τζιπλάκογλου. Θηρίο. Τι έγινε καλέ, γιατί κάνει αυτή σε την πάπια? Είναι για βουκλούς ο Σωτήρης, μάνα. Ωραίος άντρας και μερακλής και κυμπάρης, αλλά τον κυνηγάει πολύ τον ποδόγυρο. Κάτι μου πες τώρα. Υπάρχει σενικό που δεν τρέχει πίσω από τον ποδόγυρο. Και αν δεν τον κυνηγάει τώρα, θα λυσάξει αργότερα. Μες στη ζωή είναι αυτά. Άλλο θέλω να μου πεις. Αυτός ο Τσιμπλάκογλου έχει αδέρφια? 2 αδερφές, παντρεμένες και 2. Καλό αυτό. Πολύ καλό. Και από Λιλιά, πώς είναι από Λιλιά? Το φυσάει τον παρά. Μασαλά, καμπαρώθηκε ο νυμφίος. Άντε, μπράβο. Εσύ Διονυσούλα μου, το ξέρεις το Σωτήρι? Ναι, τον έχω δει. Και πώς σου φαίνεται? Αρέσει. Να δεις αυτόν πόσο θα αρέσεις εσύ, μόλις του φανερώσει και τα φρικιά σου. Θα έρθεις όμως από τον ποτέ, να ξύσουμε λίγο ταξίγια, πάνω τα περιτά. Να σε πασαλείψω και με κάτι λάδια ωραιότατα που έχω φέρει εγώ από την Ευρώπη. Να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Διονυσία μου. Ναι, κυρία Εφταλία. Μπράβο, κοκόνα μου. Δεν μου λες? Δεν πιστεύω να μην είσαι μπακυρό. Είμαι. Όχι ότι με νοιάζει εμένα, αλλά να το ξέρω. Να πάρουμε τα μέτρα μας. Όχι, εγώ δεν έχω. Άντε, τώρα με την ευχή μου. Όλα καλά. Άντε, πήγαινε Διονυσούλα μου. Για να δούμε ποιος έχει σειρά. Για να δω εδώ, για να δω. Φωτεινούλα, σειρά σου. Έλα να πούμε 2 κουβεντούλες. Έλα, κορίτσι μου. Να σε δω και σένα. Έλα. Μάλιστα. Όσα χρόνια σε ξέρω, ίδια είσαι εσύ. Δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Τι κάνεις, παιδάκι μου, προσέχεις, κάνεις κούρα, τι κάνεις? Όχι καλέ, το σκαρί μου είναι έτσι. Ευρωπαϊκό σκαρί, όχι σμυρνέικο. Και έτσι άσπρη που είσαι και με τη φατσούλα που έχεις, περισσότερο για κοντεσίνα μοιάζεις. Κακό είναι αυτό. Βέβαια. Εάν σε προξένευα σε κανένα τραβαγέρι, κακό θα ήταν. Θα ήθελε αυτός να πλώνει τις χερούκλες του και να πιάνει κρέας. Σε δίνω όμως σε κανέναν άξιο παρακατιανό, που δεν ξέρει να εκτιμήσει το φίνο πράγμα. Όχι, κοκόνα μου, δεν σε χαραμίζω εσένα. Θα σε τυλίξω και με τούλια και με μεταξωτά και θα είσαι σαν μπρικίποπούλα του παραμύθιου. Αχ, Κατινάκη, ποιον είχαμε στο νου μας για τη Φωτεινούλα? Το Στράτη τον Αράπογλου. Το γιο του Μπακάλι? Γιατί θα της πέσει υπόλοιψη ρε μάνα της Φωτεινής? Ξέρεις τι καλό παιδί είναι ο Στράτης. Και άνθρωπος του κόσμου μου. Γλεντζέσικο, βαρντάς, καμιά σχέση με τον Τζιφούτη τον πατέρα του. Ναι, αλλά έχει ένα αδερφό και θα κοπεί στη μέση η περιουσία του γέρου. Να βρούμε μια δικιά μας και για τον άλλον αδερφό. Όχι. Έναν από κάθε σόι. Δεν θα γίνουνε από φίλες παιδικές οι νυφάδες οι δικές μας να μαλλιοτραβιούνται. Όλα κι όλα. Να σου πω, Φωτεινούλα μου, σου αρέσει εσένα ο Στράτης? Άμα λέτε εσείς ότι είναι καλός, μ' αρέσει. Και αν εγώ πω ότι είναι ένας άλλος καλός, θα πάρεις τον άλλον? Ναι, ό,τι πείτε εσείς. Βρε, τι χαϊβάνος εσύ. Ή καμώνεσαι τη ζευζέκα για να σε λυπηθούμε και να σου το έχουμε τον καλύτερο. Δική σου γνώμη δεν έχεις? Όχι ρε μάνα, δεν έχει. Άστι, μη χολοσκάς για τη Φωτεινή. Ας βολέψουμε πρώτα τις άλλες και θα πάρει αυτό που περισσέψει. Τον Πέτρο το Μελίδη να δούμε ποια θα ζευγαρώσουμε. Με καμιά. Δεν κάνει αυτός. Είσαι στα καλά σου ρε μάνα. Δεν κάνει για γαμπρός ο Μελίδης? Για ρώτα κι αυτές που τον βλέπουν όλες σαν ξερολούκουμο. Το κοχλήφος, μωρέ, που πίνει το αίμα του Κοσμάκη. Άμα είναι έτσι, να βάλουμε και ο Βριούς στη λίστα. Τουλάχιστον αυτοί δεν παριστάνουν τους ξενοδόχους για να πίνουν το αίμα του Κοσμάκη. Τίποτα. Δεν θέλω να ξανακούσω αυτό το όνομα για δικό μας κορίτσι. Για ρίξε μια ματιά. Çok ilginç. Bir keklik görüyorum. Βλέπω μια πέρδικα. Για πρόσεχε, κοπέλα μου, κράτα τον σφιχτά. Η πέρδικα είναι αποδημητική.
Γιατί πήγα να στα κάνω ρόιδο, ρε μάνα, τι είπα που δεν έπρεπε? Είναι ο πιο παραλής από όλους ο Μελίδης. Είναι. Είναι και ωραίος άντρας. Πολύ ωραίος. Έχει μια αδερφή μόνο που είναι καλοπαντρεμένη στην Έφεσο. Ναι. Και έχει πάρει και τη μάνα της μαζί. Δηλαδή η γυναίκα που θα πάρει δεν θα έχει πεθερά στα πόδια της. Χώρια όλα τα άλλα. Ναι. Υπάρχει καλύτερος γαμπρός από τον Πέτρο το Μελίδη. Αυτό δεν είπα κι εγώ. Μπροστά στις άλλες βραζοντόβολο. Έχουμε τέτοιο κελεπούρι στα χέρια μας και το δώσουμε σε ξένη. Και η Δέσποινα, το αίμα μας, που τις έχουμε φερθεί και σκάρτα εδώ που τα λέμε. Γιατί να μισιάξουμε τα πράγματα τώρα που μπορούμε. Καλά λες, βρε μάνα, δεν τη σκέφτηκα την ξαδέρφη μου. Και είναι και η πιο όμορφη από όλες. Θα του αρέσει του Πέτρου, μπορεί να μην του αρέσει. Πολύ σκοτίστηκα για τα γούστα του. Ας μου πει η Δέσποινα το ναι, γιατί είναι και μυστήρη αυτή. Και στον έχω εγώ, το Μελίδη, να τρέχει ξοπίσω της σαν το σκυλάκι. Ένιος και έχουν γνώσει, φύλακες. Τίποτα δεν θα μείνει στην τύχη. Θα τον μπουγιουμιάσεις? Αυτόν μόνο. Όλοι τους θα δεθούν με γαμοξόρκια. Όχι, θα τους αφήσω μπουγιούμιας τους. Να βγάλουν τα μάτια τους με τα φτωχά κορίτσια μετά. Μην είδατε, μην τους απαντήσετε. Αν δεν σφάξανε. Πήγες με δικιά μας ασίκη μου. Θα τη στεφανωθείς. Πάει και τελείωσε. Και κοίτα να σου πω. Μην αργούμε τώρα τα ζευγαρώματα, Μια εβδομάδα είναι ύφες στον ποτέ για τα μερεμέτια και μετά. Βούρ στους γαμπρούς. Είδες τι ωραίο ζευγάρι που είναι ο Μελίδης με την ξαδέρφη μου? Ναι, στο χορό είναι. Αλλά θα πρέπει να ταιριάξουν και στα άλλα. Παραμύθια. Αν μιλήσουν τα κορμιά την ίδια γλώσσα, όλα τα άλλα πάνε περίπατο. Κάνω λάθος, ασίκη μου? Έλα. Αλλά μην με ανάβεις τώρα και έχουμε κόσμο. Ένιωσε το ανάψουν κι αυτοί σε λίγο. Άκουμε που σου λέω. Ο Αράπογλου άρχισε κιόλας. Τον έχει ανάψει για τα καλά η Φωτεινή. Βρε το Στράτη. Γιατί ο Σωτήρης ο Τσιπλάκογλου πάει πίσω. Κοντεύει να τη χουφτώσει μπροστά μας τη Διονυσία. Περίεργα πράγματα. Δεν τους έχω ξαναδεί έτσι τους φίλους μου. Λες και? Δεν ξέρω, σαν να έχουν πάθει κάτι όλοι μαζί. Δεν ήταν έτσι άλλες φορές. Πού να είναι έτσι, βρε Σπύρο μου? Στις ταβέρνες που τους κοιτάει ο ένας και ο άλλος. Εδώ νιώθουν άνετα οι άνθρωποι και χορεύουν με την καρδιά τους. Γι' αυτό σου λέω, να μένουμε σπίτι. Να μην γυρίζουμε από εδώ και από εκεί. Ένα λεπτό, Σπύρο μου, έρχομαι. Πού πας? Πάω να νοιαστώ λίγο τη μάνα μου. Είχε πονόδοντο πριν. Με τρόμαξες. Παλάβωσες, βρε μάνα. Πόσοι τόσα έριξε το κρασί? Μπόλικη. Θα έχουμε παρατράγουδα εκεί έξω. Του Γκρούγιο Σικίση το πάνε για όργιο. Τι κάνεις εκεί? Τρίχες της κεφαλής τους μαζεύω. Τι θες να κάνω? Πώς θα τα φτιάξω τα ντουγιόν? Μοιάζουν όμως τα πανοφόρια τους και έχω μπερδευτεί. Δεν μου λες, αυτό εδώ πιανού είναι? Του Καπράλου ή του Αράπογλου? Άστα, μάνα, σε παρακαλώ, άστα άλλη φορά τα ντουγιό μου. Πάμε τώρα έξω γιατί ο Σπύρος κάτι άρχισε να ψηλιάζει. Περίμενε. Όπα, να τα και τα μερακλίδικα. Καλά ξεμπερδέματα τώρα.
γούστονα. Μπα. Ονείρατα του πρωινού. Κύριε Αρπυρό μου, θα σε κάνω εγώ γιουζέλα. Γίνεται ένα καημάκι, άλλο πράγμα. Ηρέμησε λιγάκι εσύ, κλείσε τα μάτια σου. Σου βάλω λίγο ζεστό. Έλα, έρχομαι. Ωραίο. Καλό. Καλημέρα. Καλημέρα, Διονυσία μου. Τα μάθατε, κυρία Εφταλία? Τι να μάθω? Σιγανό Παπαδιά, η Φωτεινή. Κλέφτηκε με το μελίδι. Τι έκανε? Κλέφτηκε με το μελίδι. Κανείς δεν το περίμενε. Όλοι από τα σύννεφα πέσαμε. Αλλά αυτός που δεν μιλιέται είναι ο φουκαράς ο Στράτης. Την είχε νταλκά τη Φωτεινή. Καλά, αυτός δικαιολογείται. Ο Μελίδης πότε πρόλαβε να νταλκαδιαστεί? Όταν πήρε τα 50.000 γρόσια. Τι? Ποια 50.000 γρόσια, βρε Σπύρο μου? Δεύτερο βρακί να βάλει δεν έχει Φωτεινή. Πού τα βρήκε τόσα λεφτά? Λοιπόν, θα σας τα πω με τη σειρά για να καταλάβετε. Η Φωτεινή πήγε στο ξενοδοχείο του Μελίδη για να παραδώσει ένα καπέλο σε μια πελάτησα. Ο Πέτρος είπε να την τρατάρει ένα ρετσέλι για τον κόπε τους. Εκεί που τρώγανε το γλυκάκι στο σαλόνι, μπαίνει ένας Σουηδός αρχαιολόγος, παλιός γνώριμος του Μελίδη. Και του φέρνει 50.000 γρόσια που του είχε δανειστεί πριν από 3 χρόνια. 3 χρόνια. Ακριβώς. Ο Μελίδης τα είχε ξεγράψει προπολού αυτά τα λεφτά. Ούτε καν αν ζούσε ο Σουηδός αρχαιολόγος δεν ήξερε. Και με το που πάτησε η Φωτεινή στο ξενοδοχείο. Το άστρο της, παιδί μου. Μεγάλο πράγμα το άστρο στον άνθρωπο. Έτσι εξηγείται το ξαφνικό. Τι θεώρησε γκουρλού ο Μελίδης? Πολύ. Είναι και προληπτικός. Και δεν μου λες, Σπύρο μου, πού βρίσκεται τώρα το ζεύγος? Στην Έφεσο. Στο άλλο ξενοδοχείο που είχε ο Μελίδης. Θα κάνουν, λέει, εκεί το μήνα του μέλιτος και θα γυρίσουν μετά για τα Στέφανα. Άντε, ετοιμαστείτε να φάτε κουφέτα. Να φυλάξουμε και μερικά για τη Δέσποινα. Να βάλει κάτω από το μαξιλάρι της για να δει τον ύπνο της ποιον θα πάρει. Μόνο στον ύπνο της βλέπω να παντρεύεται αυτή. Γινήκανε πολλά και μαζεμένα μετά τον δικό μου το γάμο. Στέφανα, αραβώνες, έρωτες. Κατά πώς τα είχε κανονίσει η μάνα μου τα περισσότερα. Μόνο η Δέσποινα βολοδέρνει από προξενιό σε προξενιό, αλλά ο ένας της μυρίζει και ο άλλος της βρωμάει. Η Διονυσία αγκαστρώθηκε με το πρώτο. Η Φωτεινή τον παραπάνω μήνα γεννάει. Εγώ τίποτα. Ένας χρόνος γάμου και ακόμα τίποτα. Καλά πέρασε ο χρόνος, ήσυχα. Αυτό όμως ήταν που ήθελα. Ήσυχα. Καλός και ο Σπύρος, αλλά κάθε μέρα ο ίδιος. Σαν να κουράστηκα κομμάτι. Σαν να βαρέθηκα. Και είναι μεγάλο ζόρι να κρατήσεις μυστική τη βαρεμάρα. Τι ωραίες μυρωδιές. Μπήκε για τα καλά η άνοιξη. Μας χοβόλησε ο κήπος μας. Τι γράφεις εκεί? Τίποτα, κάτι σαν χλαμάρες δικές μου. Πού πας? Να ντυθώ. Δεν με κρατάει το σπίτι, θα βγω για λίγο.
Μην το σκέφτεσαι, πήγαινε. Όσο πιο κρυφός είναι ο έρωτας, τόσο πιο γλυκός είναι. Τα φανερά και ευλογημένα σικίσια από τον ύψιστο ξεθοριάζουν, πεθαίνουν. Πήγαινε στον Ασίκη που λαχταράς. Τρέξε κοντά του. Χωρίς νάζια και τσαλίμια περιτά, χωρίς δυσκολίες. Το σικής δεν θέλει γκέμια. Εκείνη την ώρα τη λαμπρή να μην τη χαλάσεις. Κλείσε τα μάτια. Άφησε τον άντρα να σε πάρει μόλι του τη δύναμη και νιώσε μαζί του την ειδονή. Γκυριπ, σικμά. Γκυριπ, σικμά. Γκυριπ, σικμά. Πια